Γεια σας, ονομάζομαι Βασιλική Μαρασλή, είμαι αισθητικός και σήμερα θα μιλήσουμε για το Rejuvenance. Το Rejuvenance είναι ένα αναζωογονητικό, ολιστικό μασάζ προσώπου που κάνει φυσικό lifting. Η τεχνική αυτή ανακαλύφθηκε από έναν Αμερικανό θεατρικό σκηνοθέτη, το Stanley Rosenberg, ο οποίος σε συνεργασία με κάποιους φίλους του εναλλακτικούς θεραπευτές ανέπτυξε την τεχνική αυτή και ο στόχος ήταν να απαλλάξουν τα πρόσωπα των ηθοποιών από τις εντάσεις προκειμένου να ερμηνεύουν καλύτερα τους ρόλους τους. Στην Ελλάδα η τεχνική αυτή ήρθε από την Julie Handenberg, η οποία ήταν δασκάλα μου και είχα την τύχη να έχω μια στενή σχέση μαζί της και να εκπαιδευτώ από αυτήν. Ακουμπάμε στην αρχή τα δάχτυλά μας σε αυτά τα τρία σημεία, τα οποία είναι βελονιστικά, προκειμένου να κάνουμε μια πρώτη επαφή με το δέκτη μας. Στο δεύτερο προσωπάκι σχεδιάζουμε κάθετες γραμμούλες για να δείξουμε τη φορά στην οποία δουλεύουμε. Ξεκινάμε από τις ρίζες των μαλλιών και προχωράμε προς τα φρύδια. Και ξεκινάμε από το κέντρο του μετώπου και πάμε προς τα μαλλιά. Αυτή είναι η μύση η οποία θα δουλέψουμε κατά τη διάρκεια της εκπαίδευσης του Rejuvenance. Είναι ένας πολύ ωραίος τρόπος για να τους μάθουμε, χρωματίζοντάς τους, ζωγραφίζοντας δηλαδή τον κάθε μη ξεχωριστά. Και αφού δουλέψαμε και την αριστερή πλευρά του προσώπου, ξαναρχόμαστε τη δεξιά πλευρά για να δουλέψουμε τώρα πλέον το λαιμό και το στέρνο. Και αφού τελειώσουμε και την αριστερή πλευρά του προσώπου, φοράμε τα γάντια μας και ερχόμαστε πάλι από τη δεξιά πλευρά για να κάνουμε διάταση μειών. Βάζουμε το χέρι μας μέσα στο στόμα του δέκτη, ακινητοποιούμε με το αριστερό μας χέρι και κάνουμε διάταση στο γελαστήριο. Και τώρα πάμε να δείξουμε δύο ακόμα κινήσεις. Η μία είναι στο στερνοκλειδομαστοειδή. Με το δεξί μας χέρι τον ανασηκώνουμε, με τον αριστερό μας χέρι τον σμπρώχνουμε λίγο προς τα έξω και πιέζουμε κάθετα προς την τραχεία.